κόσμου. Νομίζω ότι απλώς ήταν το πέρας ενός ημερολογιακού κύκλου των αστρονόμων τους, οι οποίοι ήταν και πολύ προσεκτικοί βέβαια, διότι έχουν επακριβή στοιχεία έτσι, των διαφόρων θέσεων και φάσεων και της Αφροδίτης κτλ. Αλλά έχω την αίσθηση ότι ήταν απλώς ένας πολύ αισιόδοξος λαός, ο οποίος έκανε ένα ημερολόγιο πολύ μακρύτερο από τη διάρκεια της δικής του ζωής και της δικής του ελευθερίας, διότι όπως γνωρίζετε μια έτσι, υψηλότερη από αυτούς τεχνολογία, αλλά ίσως μεγαλύτερη βαρβαρότητα, τους συνέδριψε. Τρία χρόνια και 2 μήνες είναι για το 2012. Αν μην το συζητάμε αυτό, τότε μιλάμε για μια καταστροφή. Νομίζω ότι από κάπου αλλού, δηλαδή από περίπτωση συνόδου αστέρων, νομίζω ότι είναι πολύ δύσκολο να προφυλαχθούμε. Δηλαδή με τις σημερινές δομές, ακόμη και αν είναι πρόκειτο σήμερα να χτίσουμε δεκαπλάσιας αντοχής κτίρια και φράγματα και πράγματα, δεν προφταίνουμε να τα κάνουμε. Το άλλο είναι αυτό που κάνουν οι millionaires, billionaires των Ηνωμένων Πολιτειών. Ο κάθε ένας έχει αγοράσει ένα καλό καταφύγιο. Δεν είναι αυτή η μελλοντική μας, το μέλλον μας, γιατί το μέλλον στη μοναξιά δεν έχει νόημα. Το μέλλον είναι για όλη την ανθρωπότητα, πρέπει οπωσδήποτε να το αντιμετωπίσουμε με τέτοιους τρόπους. Κύριε καθηγητά, Μάγιας, ένας μεγάλος πολιτισμός, ένας πολιτισμός που καταστράφηκε, ένα ημερολόγιο ύποπτο και πολλά που ακούμε καταστροφολογικά, αν μου επιτρέπετε όρος, για το 2012. Ύποπτο δεν θα το έλεγα, απλώς είναι ένα πεπλεγμένο ημερολόγιο των Μάγιας, πολύ ακριβές ως προς την παρατήρηση των ουρανίων σωμάτων. Τελευταίος ακούγεται πολύ 21 Δεκεμβρίου, 21 Δεκεμβρίου του 2012, που παρουσιάζει και μια συμμετρία αριθμολογική, δηλαδή είναι 21 Δεκεμβρίου του 2012, που δημιουργεί έτσι μια αίσθηση του μη τυχαίου. Το πρόβλημα με το ημερολόγιο καθεαυτό είναι ότι δεν διεσώθησαν όλα τα στοιχεία πλήρως και έτσι κανείς δεν ξέρει την ακριβή ημερομηνία στην οποία αρχίζει. Οι μελετητές διαφωνούν σε αυτό το θέμα. Βεβαίως η τρέχουσα ημερομηνία της έναρξης αυτού του ημερολογιακού κύκλου, ο οποίος καταλήγει στο πέρας ενός πέμπτου κύκλου στις 21 Δεκεμβρίου του 2012, ξεκινάει με βάση την 23η Αυγούστου του 3114 π.Χ. Όμως αυτό αμφισβητείται. Δηλαδή υπάρχουν μελετητές οι οποίοι αμφισβητούν και μάλιστα θα σας έλεγα ότι υπάρχουν και αποκλίσεις μεταξύ τους της τάξης των 1000 ετών. Άρα δεν είναι κάτι το οποίο είναι τόσο ξεκάθαρο ως προς αυτήν την ημερομηνία. Τι θα μπορούσε άραγε να επιβεβαιώσει την πρόβλεψη των Μάγια ότι το ημερολόγιο της ανθρωπότητας, άρα και η ζωή της, τελειώνει το 2012? Μόνο μια μεγάλη φυσική καταστροφή, γιατί μέχρι τότε εμείς οι άνθρωποι σίγουρα δεν προλαβαίνουμε να καταστρέψουμε τη γη μας. Και κάπου εκεί, στα διάφορα σενάρια καταστροφολογίας της γης, εμφανίζεται και ένα απειλητικό ουράνιο σώμα που το έχουν ονομάσει Νιμπίρου και έρχεται, λέει, κατευθείαν επάνω στη γη για την μέρα της αποκάλυψης, 21 Δεκέμβρη του 2012. Εδώ είναι που μπαίνουν οι Μάγιας, που λένε ότι πραγματικά το 2012 θα έχουμε συμπαντικά φαινόμενα και καταλαβαίνετε ότι μιλάνε για την υπερθέρμανση του πλανήτη που θα οδηγήσει στο λιώσιμο των πάγων. Όλοι οι πάγοι λιώνουν μέχρι το 2012. Έχω εδώ τις δημοσιεύσεις, μπορείτε να τα δείτε. Λιώνει η Ανταρκτική. Η έκπληξη της NASA θεωρούσαν ότι δεν θα πάρει τόσο πολύ το λιώσιμο των πάγων και όμως μέχρι το 2012 φαίνεται ότι λιώνουν τα πάντα και ο Βόρειος Πόλος θα είναι διαπλεύσιμος. Υπάρχουν πληροφορίες ότι υπάρχουν κλιματικές αλλαγές σε ολόκληρο το ηλιακό μας σύστημα, άρα δεν ανεβαίνει η θερμοκρασία μόνο στο πρόσωπο της Γης. Όταν ανεβάζει η θερμοκρασία όλο το πλανητικό σύστημα, κάτι απ' έξω είναι αυτό που το ανεβάζει. Το επόμενο Σάββατο οι πύλες του ανεξήγητου παρουσιάζουν αυτούς που έχουν ζήσει ανεξήγητα με τα φυσικά φαινόμενα και αναζητούν την διαχωριστική γραμμή μεταξύ φανταστικού και πραγματικού. Δηλώστε τώρα συμμετοχή στο 210-5707-900, από Δευτέρα στο τηλέφωνο 210-5707-852 και στο email της εκπομπής piles@alter.gr.
Διαφορετικά, στείλτε ένα φάξ στο τηλέφωνο 210 5707 955. Και αν όλα λοιπόν αυτά τα οποία ακούσατε δεν είναι ικανά να σας πείσουν για το τι μέλη γενέστε το 2012, ίσως λοιπόν θα πρέπει να δώσουμε σημασία σε ένα ηλεκτρονικό πρόγραμμα, ένα software διαφορετικά, το οποίο έχει την δυνατότητα να προβλέπει γεγονότα που θα συμβούν στο μέλλον. Θα παρακολουθήσετε επίσης κάποια παραδείγματα που έχουν επιβεβαιωθεί και έχουν προβλεφθεί μέσα από το σύστημα αυτό. Δείτε τα. Ένα λογισμικό πρόγραμμα σε ηλεκτρονικό υπολογιστή με το όνομα πρόγραμμα WebBot μας βεβαιώνει ότι κάτι πολύ σημαντικό θα συμβεί το 2012. Η δημιουργία του ξεκίνησε στα τέλη της δεκαετίας του 90 ως ένα πρόγραμμα που θα προέβλεπε κάποια περίεργα γεγονότα. Όποιος επενδύσει σε αυτό το πρόγραμμα, στο τέλος βρίσκει κάποια πρόβλεψη για το μέλλον. Ο George Yore, σύμβουλος επιχειρήσεων, μαζί με τους συνεργάτες του, ανέπτυξαν ένα πρόγραμμα που χρησιμοποιεί πολλά ανεξάρτητα προγράμματα με σκοπό να ενημερώνεται ο κόσμος από το ίντερνετ για τα οικονομικά και επενδυτικά νέα. Η βασική ιδέα πίσω από το WebBot είναι ότι το σκανάρισμα πολλών γλωσσών θα αποκαλύψει μια απευθείας επικοινωνία με το συλλογικό ασυνείδητο. Είναι σαν παράθυρο στο παγκόσμιο νου. Όπως και να δουλεύει το πρόγραμμα αυτό, είναι πράγματι αρκετά εντυπωσιακό. Τον Αύγουστο του 2004 κάναμε μία πρόβλεψη για τους σεισμούς. Προβλέψαμε πλημμύρες που θα εξελίσσονταν σε τσουνάμι το Δεκέμβριο του 2004. Το WebBot είχε επίσης προβλέψει την τρομοκρατική επίθεση στην Washington DC το 2001. Επίσης την καταστροφή από τον ανεμοστρόβιλο Κατρίνα το 2005. Αλλά αυτό που είναι πιο εντυπωσιακό είναι οι προφητείες του προγράμματος για το μέλλον. Εάν οι προβλέψεις του προγράμματος είναι σωστές, θα είμαστε μάρτυρες ενός πυρηνικού πολέμου το 2008 με 2009. Σύμφωνα με το WebBot θα υπάρξουν μια σειρά από καταστροφές που θα κορυφωθούν το 2012. Ας αφήσουμε όμως την τεχνολογία και τους υπολογιστές και αν μπορούν να προβλέψουν αν θα συμβεί κάτι κακό στη γη μας και να πάμε στις προφητείες, κύριε Κλήμη. Ακούμε από τους Μάγιας για το 2012. Δεν είναι όμως και μοναδική προφητεία για την οποία έχουμε γνώση. Για παράδειγμα, για το Millennium είχε γίνει μεγάλη φασαρία και χωρίς τότε να υπάρχει κάποια προφητεία. Δηλαδή από στόμα σε στόμα. Τελικά πόσο βάσιμο είναι όλο αυτό? Προβλέπει κάτι που θα συμβεί, είναι όλα προδιαγεγραμμένα? Είναι η ανάγκη να πιστεύουμε ότι υπάρχει και το κακό, καλό θα ήταν να το αποφύγουμε? Καταρχήν, ο άνθρωπος από τα αρχαία χρόνια έχει συνηθίσει να ζει σε μια τρομολαγνία, να διέπει την ψυχή του η πλάνη, η αυταπάτη και γενικά ο φόβος που επιδρά στο συλλογικό ασυνείδητο. Κάποια στιγμή η γη θα καταστραφεί, όπως και ο ήλιος μας, όπως και κάθε αστρικό σώμα, υπάρχει μια ημερομηνία λήξεως. Είναι οι νόμοι της φύσης. Δυστυχώς ο άνθρωπος δεν μπορεί να αποφύγει από αυτά τα κατώτερα ένστικτα και έχει φτάσει στο σημείο κατά καιρούς όλοι οι πολιτισμοί και των Μάγιας και των Σουμερίων και των Αιγυπτίων κατά καιρούς να υπάρχουν κάποια κείμενα τα οποία να αναφέρουν για κάποιες καταστροφές. Στην παρούσα φάση που μιλάμε για τους Μάγιας, έχω την αίσθησή μου στο ότι δεν αναφέρει ότι ο κόσμος θα καταστραφεί το 2012. Απλά σταματάει το ημερολόγιο τους εκεί. Σταματάει το ημερολόγιο τους. Καταρχήν είναι πολύ δύσκολο να αποκρυπτογραφηθεί, διότι είναι σε μια γραφή ιερογλυφική που ακόμα πολλά στοιχεία μας λείπουν. Δεν έχουν αποκωδικοποιηθεί για να μπορέσουμε να είμαστε σωστοί απέναντι σε αυτά τα οποία διαβάζουμε. Εδώ μάλιστα ο κάθε ναός των Μάγια είναι ένα πολιθωμένο ημερολόγιο. Καταρχήν είχαν 2 ημερολόγια. Τα διαβάζουμε σωστά? Ναι. Είναι μια απλή αλλαγή το 2012 συμπαντική, δηλαδή αλλάζει η ηλικία το σύμπαν όπως ο άνθρωπος, όπως και κάθε φυσικό σώμα που υπάρχει? Να σας πω κάτι. Όλα αυτά τα στοιχεία που έχουμε συγκεντρώσει, που ξεκινάνε ακριβώς όπως έλεγα και λίγο πριν, από την προφητεία από το ημερολόγιο μάλλον των Μάγια και από τις προφητείες διάφορες που έχουμε κατά καιρούς διαβάσει, Νοστράδαμος κλπ. Φτάνοντας στον Αϊνστάιν, φτάνοντας στο σημερινό, στην NASA, το υπόγειο καταφύγιο που θα σας δείξουμε. Όλα θα μας δίνουν την αίσθηση ότι
προχωράμε σε μια εποχή μιας μεγάλης αλλαγής.